основният ъгъл е този ъгъл, пример е тук. И тук ъгъл ще трябва да така, до балонче. Цялата да затвориш вратата, тя да натиска и се влиза до профил. Е много еластично. Разстрои се. И както го направиш, между двете стъпки, аз съм правил прозор, аз съм спомнях чисто прозор, за да отвориш първия крак и само така тръгнеш да по-въздух. Толкова се е хубаво затворено. Разбираш ли? Има си едни тръпчета, които се не се мачат с отворите. Много е нещо. Това е 10 квадрата. Един прозорец на гости, който да го направихме на 220 квадрата. Ти на западка ми е страшно ефтино. Έχουμε μαζευτεί απόψε στα εγγένεια της πρώτης προσωπική έκθεση του Άγγελ Μιχάηλοφ στην Κύπρο. Ο Άγγελ Μιχάηλοφ γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Βουλγαρία, όπου τέλειωσε το Γυμνάσιο Καλών Τεχνών και αποφύτησε από την Εθνική Ακαδημία Καλών Τεχνών του Νικολάη Πέτροβιτς στη Σόφια το 1998.
Μετά από ενεργητική και δημιουργική δουλειά 2 χρονών στην Βουλγαρία και σε άλλες χώρες, ο Άγγελ αποκαταστάται στην Κύπρο, όπου σε συνεργασία με την Peters Gallery προετοίμασε την παρούσα έκθεση. Αυτή την έκθεση ο ζωγράφος αφιερώνει στην σύζυγο του, τον Άια, και στην κόρη του Αναστασία. Εκ μέρους του, επίσης ευχαριστώ τους γονείς του και πάνω απ' όλα τον κύριο Πέτρο Μιχαηλίδη, που χωρίς την βοήθεια του δεν θα ήταν δυνατή η πραγματοποίηση αυτό του πολιτιστικού γεγονότος. Δίνω το λόγο στο αξιότιμο Υπουργό Συγκοινωνίας και Έργων, κύριο Αβέροφ Νεοφύτο, να τελέσει τα εγγένεια της έκθεσης. Αγαπητές φίλες και φίλοι, είναι γνωστό ότι η τέχνη σε όλες τις μορφές της αποτελεί παντοτινό στήριγμα του ανθρώπου. Μετά στην θρησκεία και παράλληλα με την φιλοσοφία, η τέχνη προσφέρει πολλά από όσα αναζητά η καρδιά των πολιτισμένων ανθρώπων. Ψυχαγωγία, υψηλή ύπνη, άδολη χαρά και φωτεινή ελπίδα. Χωρίς την τέχνη, ο κόσμος θα ήταν άκαρος και βουδός. Με την τέχνη η ζωή παίρνει μεγάλο, παντανέο και βαθύτατο νόημα. Τα μεγάλα δημιουργήματα της τέχνης έχουν την ιδιότητα να μεγαλώνουν και εμάς τους ανθρώπους. Με την αλήθεια τους μας εξανθρωπίζουν. Με την ευγένειά τους μας εξυχρώνουν. Και με το καθαρότατο τους φως ξεκουράζουν το θνητό μας βλέμμα. Για τούτους τους λόγους η τέχνη αποτέλεσε και αποτελεί ιδιαίτερα σήμερα δύναμη και χώρο πνευματικής ελευθερίας και ολοφώτινο διέξοδο για τον πολίτη του παρόντος που βλέπει γύρω του άπλα και πάμπολα διέξοδα. Είναι η τέχνη το παράθυρο της ελπίδας για τον πολιτισμένο άνθρωπο. Τούτη την τέχνη υπηρέτησε και υπηρετεί με περισσότερο πάθος, αγάπη, μα προπάντων μεράκι, ο ζωγράφος Άγγελος Μιχαήλ, τον οποίο ιδιαίτερα και θερμά ευχαριστώ, που μου δίδει σήμερα την μεγάλη τιμή να εγκαινιάσω την πρώτη έκθεση έργων του στην ιδιαίτερη μας πατρίδα. Ο Άγγελος γεννήθηκε στις 11 του Γενάρη του 1969 στην πόλη Ασέγκροβα της Βουλγαρίας. Από μικρός προσδιορίζε τον εαυτό του ως ζωγράφο και γνώριζε πως αυτό θα ήταν το επάγγελμά του. Και πράγματι αφοσιώθηκε σε αυτό. Μετά το δημοτικό έγινε δεκτός στο Γυμνάσιο Καλών Τεχνών Τσάνκο Λαβρένο του Μπλόντι, από το οποίο αποφοίτησε το 1988. Μετά την στρατιωτική του θητεία μπήκε στην Σχολή Καλών Τεχνών Νικολάη Παύλοβιτς της Σόφιας, όπου το 1998 πήρε το μάστερ του στην ζωγραφική. Ο Άγγελος έχει παρουσιάσει προσωπικές εκθέσεις στην χώρα του, αλλά έχει συμμετάσχει και σε πολλές ομαδικές εκθέσεις στην Βουλγαρία. Οι πίνακες του βρίσκονται σε πολλές προσωπικές συλλογές στην Γερμανία, στην Βουλγαρία, στην Ελλάδα, στην Κύπρο και στην Μεγάλη Βρετανία. Φίλες και φίλοι, ο Άγγελος στοιχεύει από την αρχή της καλλιτεχνικής του πορείας στην τεχνική του ρεαλισμού, την οποία φιλτράρει μέσα από μια προσωπική και ιδιαίτερα ηθολογική προσέγγιση, ξεκινώντας με μια ποιητική διάθεση ερμηνείας του κόσμου, της φύσης και των πραγμάτων, καταλήγει σε μια κατεξοχήν ανθρωποκεντρική ζωγραφική, όπου κυριαρχεί το απέραντο δέος και η μυστηριακή
άνοιξη που αισθάνεται ο καθένας απέναντι στο τάγμα της δημιουργίας, έχοντας ως δασκάλους και παντοτινούς οδηγούς του τους μεγάλους κλασικούς Βελασκουάζ, Βερνιέρ και Καραβάτζιο, ο καλλιτέχνης πραγματεύεται με ευρεία θεματική κάπα που περιλαμβάνει πορτρέτα γυμνά, νεκρές φύσεις, τοπία και μυθολογικές σκηνές. Οι γυμνές γυναικείες μορφές του ξεπηδούν μέσα από μια προσεγμένη, μας